Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα φίλοι μου. Τι κάνετε, πώς είστε, είστε καλά? Εύχομαι από την καρδιά μου να είσαστε όλοι και όλες καλά και να περνάτε ωραία και όμορφα. Σήμερα είναι Παρασκευή, είναι μέρα να βλέπουμε το φλιτζάνι, είναι το καφέ της Παρασκευής. Έχω βάλει τα δύο τα φλιτζάνια, το πρώτο και το δεύτερο. Εσείς μπορείτε να διαλέξετε ένα από αυτά τα δύο τα φλιτζάνια ή μπορείτε να τα ακούσετε και τα δύο, και όποιος είναι πιο κοντά στις ιστορίες της ζωής σου, της ενέργειάς σου, τότε είναι αυτό το φλιτζάνι το δικό σου. Ξεκινάμε με το πρώτο το φλιτζάνι. Έχουμε αυτό το φλιτζάνι και βλέπουμε εδώ γύρω αν έχουμε κάτι. Βλέπω εδώ ότι έχουμε ένα κάπα, ένα ρο, ένα ζήτα μπροστά και ένα αλφα μπορώ να πω, αλλά είναι και ιώτα. Θέλω να πω ότι θα ξεκαθαρίσετε κάτι ή το έχετε ξεκαθαρίσει, γιατί μέχρι τώρα ήταν τα πράγματα λίγο στενάχωρα, αλλά βλέπω εδώ ότι για θέματα ένα σπιτιού, ένα ακίνητο εδώ γίνεται όλο αυτό. Αλλά συζητήσεις που τα έχετε κλείσει, τα έχετε βγάλει προς τα έξω. Αυτά που είχατε να πείτε, τα είπατε και τέλειωσε η υπόθεση. Αλλά βλέπω ότι εδώ είναι ότι τα άτομα που είναι απέναντί σας, που έχεις γύρω σου, είναι ότι ακούνε ότι υπάρχει μια καλή συζήτηση μεταξύ σας. Δεν βλέπω. Αυτό το χειρότερο έχει περάσει. Μήπως ήταν στη σκέψη σας, μήπως ήταν κάτι άλλο που το είχατε κάνει λίγο έτσι, ή ήταν χειρότερα τα πράγματα στην αρχή, αλλά στο τέλος σαν να συμφωνείτε. Βλέπω εδώ. Κοίτα εδώ τι έχουμε εδώ. Τι είναι αυτές. Βλέπω πολύ έτσι τα πράγματα, όχι σε γωνίες, σαν να προσπαθείς να κάνεις ότι λυγίζεις σαν να λυγίζεις, σαν να δίνεις έτσι, ότι με τον εαυτό σου και με τους άλλους κάνεις δεν είσαι σε θέση, αλλά δεν θέλεις να είσαι σε γωνίες για να υπάρχουν αντιπαραθέσεις, αλλά συμβιβάζεσαι ή βρίσκεται τη λύση, πας εσύ λίγο πιο πίσω, πάει ο άλλος ή η άλλη προς τα πίσω και γίνεται μια γλυκιά γωνία που βλέπω τα πράγματα δεν είναι μόνο το ένα, βλέπετε πως είναι. Είναι ένα 8, κάτι που λέει ότι είναι κάτι σημαντικό για εσάς. Βλέπω εδώ δύο πουλιά, κάτι που ειδήσεις που θα πάρεις, βλέπω εδώ πέρα ότι θα είναι χαρούμενα. Βλέπω και ένα, έτσι όπως το βλέπεις, ένα σκυλί εδώ. Κάτι που μια φιλία, μια συζήτηση με έναν φίλο και αυτά, ή κάτι που ακούς από αυτόν ή από αυτήν, είναι ότι σε κάνει να χαρείς, να βγαίνεις έξω και να το διασκεδάσεις με τον άνθρωπό σου εδώ ή με τους φίλους σου. Για να ξεκινάμε λίγο, γιατί εδώ έχουμε τα θέματα της δουλειάς. Όσο και να μαλακώσουν τα πράγματα μέσα στη δουλειά σου, βλέπω ότι υπάρχουν εμπόδια. Με έναν άτομο εδώ είναι πάνω σου συνέχεια και αυτό σε έχει κάνει να μην έχεις πια εμπιστοσύνη στον εαυτό σου ή στους γύρω σου, και καλά κάνεις. Βλέπω ένα άτομο εδώ σαν να περπατάει σε ένα τεντωμένο σκηνή, και μπορεί να είσαι εσύ εδώ, γιατί δεν μπορείς
δεν μπορείς άλλο. Αλλά βλέπω εδώ πέρα ότι σηκώνεις κεφάλι. Δεν είναι ότι δεν σηκώνεις κεφάλι. Είναι ότι κοιτάς το πίσω. Αυτό είναι το... Από τη μία είναι καλό αυτό, ότι κοιτάς πίσω τι σου έχουν κάνει, τι σου έχουν πει. Αλλά αυτό δεν σε αφήνει να κοιτάς μπροστά όμως. Γιατί μπορεί να έχεις τη τάση της να εκδικηθείς τα άτομα αυτά. Και εκδίκηση δεν είναι καλό πράγμα, γι' αυτό το λέω. Παρ' όλα αυτό, θέλω να πω, η συζήτηση που θα γίνει, βλέπω ότι υπάρχει δρόμος ανοιχτός, ότι τα βρίσκεται, ότι στο τέλος από πολλή προσπάθεια που έχεις κάνει, γιατί βλέπω ότι έχεις κάνει μαραθώνιο εδώ, βλέπω ότι έρχεσαι και στρώνεσαι μέσα στη δουλειά σου. Μερικοί από εσάς μπορεί και να φύγουν, γιατί θα έχουν άλλες ευκαιρίες εδώ, γιατί θα είσαι σε μία φάση, όχι όλοι, αλλά οι περισσότεροι θα έχουν και άλλη ευκαιρία, ή άλλη δουλειά, ή άλλη... Και τα χρήματα, γιατί βλέπω εδώ, κοίτα πώς κάνουν. Εμένα μου βγαίνει ότι κάτι κοιτάς πίσω. Όλα αυτά που έχεις περάσει και τα κοιτάς για να θυμάσαι τι έχεις περάσει και αυτό σε στεναχωρεί, αλλά από την άλλη σε χαροποιεί ότι φεύγεις από αυτή την κατάσταση. Κάποιοι μπορεί και να το βρούνε εκεί που είναι. Μπορεί να έχετε ζητήσει και περισσότερα χρήματα, αλλά αυτά δεν έρχονται τώρα, θα έρχονται αργότερα. Εντάξει. Εδώ βλέπω εδώ ότι σαν να πετάς κάτι ωραίο, όμορφο. Θα πάρεις, γιατί βλέπω εδώ πέρα ένα καθρέφτη τόσο μεγάλο. Παρόλο αυτό θα έλεγα ότι έχουμε ένα 4 εδώ, έχουμε ένα α, έχουμε ένα ρο, ένα ταφ, ένα γιώτα, ένα β στα λατινικά, έχουμε ένα ταύρο, ό,τι είναι με κέρατο, εγκόχερο και κρυός, που μία συζήτηση που θα έχεις είναι με ανοιχτό το δρόμο. Και γιατί είναι ανοιχτός ο δρόμος, έχουμε και ένα εδώ, ένα ξύ, γιατί έχεις κάνει αυτό που είπα πριν, ότι έχεις φάει τις γωνίες, τα έχεις μαλακώσει για αυτό το λόγο. Βλέπω ότι βρίσκεις και τη λύση πάνω σε αυτά τα θέματα. Κάποιος έρχεται ή ένα α ή ένας άντρας με α ή β στα λατινικά ή παίρνει αποφάσεις και έρχεται προς εσάς, προς τα μέσα. Έχετε ένα ένα κάπα, ένα νι εδώ, κάτι που έχουν να κάνουν με κάτι από το σπίτι σου. Αν το βλέπετε εδώ, έχουμε ένα παπί εδώ, αλλά και μία καρδιά. Κάτι που μου λέει ότι σε θέματα καρδιάς τα πράγματα θα διορθωθούν, βλέπω εδώ. Πώς θα διορθωθούν? Ή εσύ δίνεις ένα λύση, κλείνεις αυτό το κύκλο και προχωράς μπροστά γιατί θες για να το κάνεις αυτό, γιατί δεν έχεις άλλο να δώσεις, ή μπορεί να είναι αυτό ότι τα βρίσκεις με τον άτομό σου, συζητάς και βρίσκεις λύση και από εκεί ανοίγει ο δρόμος για να προχωρήσετε εσείς οι δύο. Εδώ έχουμε ένα β μέσα στο φλιτζάνι, αλλά προς το παρόν σαν να είναι μισή κλειστή. Ο δρόμος είναι ανοιχτός, αλλά θα περάσετε
μια συζήτηση έντονο με το άτομο μέσα στο σπιτικό σου. Κάποια χρήματα εδώ μπαίνουν στο σπίτι σου, μπορεί να είναι στενάχωρα γιατί περίμενες τόσο καιρό για να στα δώσουν αυτά τα χρήματα, αλλά στο τέλος τα παίρνετε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Τι έχουμε, ένα δρόμο εδώ, κάτι που δεν έχει λυθεί, μπορεί να είναι και ταξίδι, αλλά κάτι που δεν είχε λυθεί μέχρι τώρα, σαν ένα δρόμο, να ανοίξει ο δρόμος σου για τη σχέση με τα συναισθήματά σου ή κάποιοι με τη δουλειά. Βλέπω ότι ανοίγει η πόρτα, ανοίγει ο δρόμος για να υπάρχει αποτέλεσμα. Κοίτα να δεις εδώ, βλέπω ότι ό,τι συζητάς, ό,τι βλέπεις εδώ με έναν φίλο ή με μια φίλη, έχεις μέσα σου τόσο αγάπη, τόσο προσπάθεια που να κρατήσεις μια ισορροπία, αλλά δεν σε βλέπουν έτσι οι άλλοι. Η στάση σου απέναντι στη ζωή ή απέναντι σε όλα τα πράγματα, σαν να το κάνουν, πώς να το πω, λίγο στενάχωρο ή λίγο να νευριάζει το άτομο αυτό, με αυτά που λες, με αυτά που σκέφτεσαι. Έχουμε ένα α, ένα ρο εδώ, ένα β, έχουμε ένα 8. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και ένα β, έτσι όπως το βλέπετε, ένα β μεγάλο που φαίνεται. Όσες προσπάθειες να έχετε κάνει μέχρι τώρα, δεν έχετε καταλήξει, γιατί είσαστε ακόμα σε συζήτηση, αλλά έχεις την αγνότητα από τη δική σου την πλευρά και οι άλλοι σαν να παίρνουν από αυτή την αγνότητα, ότι σαν να είναι στο συμφέρον του, γι' αυτό και τα έχει βάλει και μαζί σου. Σε θέματα ερωτικά είπα ότι εσείς, φίλοι μου, μπορεί το άτομό σου που έχεις, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι σαν να υπάρχει και ένα τρίτο, κάτι που μαθαίνεις και σε στεναχωρεί, και έχουμε ένα κλειδί εδώ. Το κλειδί αυτό είναι όχι για να βρεις τη λύση, αλλά μαθαίνεις την αλήθεια. Ότι ανοίγει η πόρτα και τι βλέπεις. Βλέπεις αυτό που δεν έχεις δει μέχρι τώρα. Για ένα τρίτο άτομο. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι τα πράγματα θα είναι λίγο ζόρικα. Έχουμε ένα β, ένα κ εδώ, ένα σ. Γι' αυτό και θα πάρεις το χρόνο σου για να αποφασίσεις. Δεν είναι άμεσα ο χωρισμός, είναι ότι θα τσακωθείτε, θα μιλήσετε έντονα, θα το συζητήσεις και με άλλους ανθρώπους που εσύ νιώθεις ότι εμπιστεύεσαι. Τώρα ένας από τους δύο φεύγει από το σπίτι, τώρα τι να πω, αλλά με μισή καρδιά, δεν είναι ότι θέλει να φύγει. Έχεις δώσει πάρα πολύ αγάπη σε αυτό το άτομο, κάτι που δεν το αξίζει, γιατί μόνο η σχέση σας μόνο στο ψέμα βλέπω εδώ. Τότε μιλάμε ότι κλείνει ένας κύκλος για εσάς, αλλά με ζόρι, γιατί βλέπω ότι σαν να μην υπάρχει ανευθυνότητα από τη δική του την πλευρά, δική της την πλευρά. Δεν τα ξέρεις αυτά και πέφτεις σε μια στεναχώρια μεγάλη, αλλά βλέπω ότι παίρνεις. Η καρδιά σου, αν το βλέπεις αυτό σαν καρδιά, κόβεται στη μέση. Αλλά να ξέρεις όμως, εκεί που βγαίνει ο δρόμος, μπορεί να έρθει κάποιος άλλος εδώ, γιατί έχουμε και ένα πουλί εδώ, αλλά έχουμε και πουλί που είναι σαν κότα, σαν πάπια, αλλά έχουμε και ένα πουλί που πετάει εδώ. Μπορεί να έχεις ευκαιρίες που να ανοίξουν αργότερα, γιατί αυτό είναι για αργότερα,
να ξέρεις ότι η καρδιά σου ανοίγει πάλι, δεν θα είναι πια στεναχωρημένη ή στεναχωρημένο, αλλά βλέπω εδώ πέρα ότι ανοίγει κάτι για σένα, αλλά αργότερα, όχι τώρα, γιατί τώρα ακόμα δεν παίρνεις άμεσες αποφάσεις, τσακώνεστε και γι' αυτό το λόγο μπορεί να είναι λίγο έτσι τα πράγματα. Δεν... όλα τα έβλεπες ότι υπήρχαν κάτι, πράγματα, καταστάσεις μέσα στη ζωή σου. Έχουμε και ένα λάμδα εδώ. Αλλά για σένα ήταν μικροπράγματα. Κάτι που δεν έβαζες τόσο σημασία σε πράγματα, καταστάσεις του ατόμου. Έβλεπες ότι έβγαινε συνέχεια μόνος του έξω. Εδώ βλέπω ότι σαν να φεύγει αυτό το άτομο, αλλά το κοιτάς και λες θα ελευθερωθώ, αλλά από την άλλη υπάρχει αυτή η στεναχώρια που δεν θες να φύγει αυτό το άτομο. Έχουμε ένα αλφα ανάποδα, μπορεί να είσαι εσύ, μπορεί να είναι το άλλο το άτομο. Έχουμε το 4, 5 του μηνός, σε 4-5 μέρες ή σε 4-5 μήνες. Έχουμε το 23, έχουμε το 23 με 26, γιατί βγαίνουν 2 αριθμοί, κάτι που λέει ότι τότε θα πάρεις και την απόφαση και είναι οι γιορτές τότε, δεν ξέρω τι. Ή πριν τις γιορτές. Όσα έχεις προσπαθήσει να κάνεις τις γωνίες πιο να τα μαλακώσεις, δεν ξεφεύγεις από τη μοίρα σου για να πονέσεις λίγο, αλλά βλέπω εδώ ότι αυτός ο πόνος δεν θα είναι για πολύ, γιατί κλείνεις κύκλους, κάτι που είναι λίγο δύσκολο, αλλά ανοίγεις άλλο, ξεκινάς κάτι άλλο, γιατί έχεις πάρα πολλές καθρέφτες, αλλά δεν είναι συνεχόμενη η στεναχώρια, είναι μέρες που θα το θυμίζεις, κάτι που θέματα με το σπιτικό σου, θέματα με χρήματα μέσα στο σπίτι, είναι ότι θέλεις να πάρεις κάτι, θα πάρεις ένα μηχανάκι, ένα αυτοκίνητο, δεν τα έχεις όλα τα λεφτά ή τα έχεις αλλά θα μείνεις χωρίς μετά και αυτό σε δυσκολεύει λίγο να το σκεφτείς λίγο περισσότερο και δεν θέλεις να βιαστείς, αλλά το δρόμο το έχεις ανοιχτό, ότι θα το πάρεις αλλά λίγο αργότερα. Γύρω από το σπίτι σου βλέπω και ένα ποντίκι μεγάλο εδώ, αλλά πάνω στο ποντίκι είναι και κάτι άλλο, μπορεί να είναι μια γάτα που το τρώει, ότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να κάνουν το κακό και είναι γύρω από το σπίτι σου, αλλά έχεις άτομο που σε αγαπάει και σε εκτιμάει, άτομο που σε νοιάζεται, που δεν αφήνει για να έρθει κάτι κακό στο σπιτικό σου. Τι να πω, πολύ ωραία, έχουμε και ένα βουνό με τα προβλήματα, αλλά έχουν λύση, αυτό θέλω να πω, ένα νι και ένα όμικρον εδώ, ένα ζήτα, είναι πάνω τους, σε αυτά είναι τα προβλήματα που υπάρχουν, το βουνό. Είναι ότι σαν να παρακαλάς το Θεό εδώ, βγαίνει και ένας μεγάλος σταυρός. Καλά θα κάνεις. Για να δούμε λίγο. Τι λέει παρακάτω. Ένα ταξίδι με αεροπλάνο βλέπω εδώ που θα κάνετε ή μπορεί με το μυαλό σας να ξεφύγετε από καταστάσεις που σε κρατάνε δεμένοι εδώ. Έχουμε ένα μη, αλλά αν το βλέπετε σαν σίγμα εδώ ή έψιλον, αλλά βέβαια και το 4 από πάνω. Σε 4 μέρες, σε 4 εβδομάδες ανοίγει η πόρτα εδώ πέρα για εσάς, για να ξεφύγετε από καταστάσεις.
που σε έχουν στεναχωρήσει. Εδώ παίρνετε όχι το καλό μαντάτο, αυτό είναι ότι μαθαίνεις το κακό. Για να δούμε επιθυμίες, φίλοι μου. Ξεκινάμε. Εσείς μπορείτε να σκέφτεσαι ό,τι θέλετε. Και εδώ θα βλέπω ένα καθρέφτη μεγάλο. Αλλά μέσα σε αυτό το καθρέφτη είσαι εσύ. Εσύ μπορεί να βάζεις εμπόδια ή μπορεί εσύ να μην εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου. Παρ' όλο αυτό, αν το βλέπεις, είναι σαν ένα ρόδι. Έχεις ροή. Μόνο που πρέπει να πάρεις εσύ την απόφαση, γιατί η ροή θα υπάρχει. Η ροή ή αποτέλεσμα σε αυτό που θα κάνεις. Για να δούμε άλλο. Πάρα πολύ καλό. Εδώ δεν μου βγήκε τίποτα, μόνο 2 άτομα είσαστε εδώ και μια στεναχώρια που φεύγει αυτό. Είναι ότι πραγματοποιείται αυτό, μπορεί να πραγματοποιείται γιατί έχεις βοήθεια από 2 άτομα, παρόλο που ένας προσπαθεί να τα κουκουλώσει τα πράγματα ή να μην έχεις αυτό που θέλεις. Αλλά αν το βλέπεις εδώ, είναι σαν ένα μπουμπούκι εδώ, αν το βλέπεις, γιατί είναι τα πράγματα πριν γίνουν. Αυτό θέλω να πω, όπως έχουμε το τραντάφυλλο όταν είναι μπουμπούκι και είναι ότι πριν γίνουν τα πράγματα, αλλά βλέπεις ότι είναι καθαρό. Για να δούμε αυτό το άτομο που σε ζηλεύει τόσο πολύ και το έχεις απέναντί σου. Θέλει να κοκορεύεται, να πεις ότι εσύ έχεις δίκιο με αυτό το άτομο. Σε ενευριάζει αυτό το άτομο εσένα. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά βλέπεις πως είσαστε σαν σκυλιά. Σαν σκυλί έρχεται και να σου πει. Για να δούμε για την καρδιά σου πάνω στα εμπόδια αυτό που είναι εμπόδιο στη ζωή σου. Εδώ έχουμε ένα τάφ, έχουμε ένα σίγμα, έχουμε ένα σταυρό και ένα έψιλον. Τώρα έχουν να κάνουν αυτά τα άτομα που θα σε βοηθήσουν να βγεις από αυτό το λαβυρίνθο εδώ. Έχουμε και ένα νι. Αυτό το νι μπορεί να είναι το εμπόδιο. Εσείς θα κοιτάξετε. Εντάξει. Αυτό έχουμε στο πρώτο το φλιτζάνι, γιατί έχω μάθει μόνο πακέτο. Πάμε στο δεύτερο το φλιτζάνι. Τι έχουμε εδώ? Ένα ταξίδι με καράβι βλέπω εδώ πέρα. Συζητήσεις είναι πάρα πολύ καλές εδώ. Παίρνεις γεγονότα, δίνεις γεγονότα, δεν ξέρω τι. Έχουμε ένα σταυρό εδώ. Ένα α και ένα παπούτσι με αριθμό 2. Τώρα σε 2 μέρες κάποιος έρχεται, έχουμε και ένα κάπα εδώ, αν το βλέπετε, ή ρο ή κάπα, που το περιμένει αυτό το παπούτσι να έρθει σε 2 μέρες ή σε 2 εβδομάδες. Αυτό που είναι το μεγάλο εδώ, μια στεναχώρια, αλλά έχουμε ένα χ εδώ, με όνομα Κρίστο, Κριστίνα, δεν ξέρω, αλλά που έχει να κάνει με κάτι, με ένα βουνό, με μια στεναχώρια ή κάποια προβλήματα. Και μπορεί να είναι και το χ, ότι βάζεις ένα χ σε αυτό το εμπόδιο, σε αυτό το άτομο, σε αυτή την κατάσταση και προχωράς, δεν ξέρω τι. Εντάξει, πάμε. Τι έχουμε απ' έξω? Έχουμε ένα δρόμο που έχεις κάνει, έχουμε ένα α, ένα ι εδώ, έχουμε ένα ρο, έχουμε ένα πουλί εδώ και ένα 8. Το 8 είναι πάρα πολύ καλό γιατί είναι κάτι σημαντικό που έχεις περάσει στη ζωή σου, αλλά έχουν γίνει γιατί έχουμε ένα νι εδώ ή ένα μη ή ένα ήτα στο τέλος.
Μπορεί με προσπάθειες να το έχετε ξεπεράσει αυτό το εμπόδιο, αυτό που που το έχετε βγάλει προς τα έξω. Εντάξει, για ξεκινάμε εδώ. Εδώ σαν να τρέχεις, κάτι μαθαίνεις, κάτι θέλεις να κάνεις, γιατί έχουμε και την κουκουβάια εδώ, κάτι που μας λέει ότι μπορεί να τρέχεις σε ένα σεμινάριο, για μαθήματα, κάτι, γιατί η κουκουβάια είναι ότι ή μαθαίνεις πράγματα που σου έρχονται ή πας να μαθαίνεις, γιατί είναι σαν γνώση να το πω, δεν ξέρω, αλλά είναι πάρα πολύ καλό εδώ κάτι που περιμένεις, έρχεται ένα καρτί για να το κάνεις αυτό, δεν ξέρω τι, γιατί μπορεί να είναι και σαν βιβλίο αν το βλέπεις εδώ. Μπορεί μέχρι τώρα δεν είχες, μπορεί να έχεις δώσει εξετάσεις για να περάσεις, να έχεις δώσει βιογραφικά και σαν να έχουν αργήσει, ήρθε η ώρα για να το πάρεις, παίρνεις σαν να σου έρχεται από τη κουκουβάια, δεν είναι στενάχωρο, αλλά θέλει πάρα πολύ διάβασμα εδώ που θα πας, αυτό. Αλλά βλέπω είναι πάρα πολύ καλό, είναι κάτι καλό για τη δουλειά σου. Κοίτα να δεις, εδώ με έναν άτομο, σαν να είσαστε ή δουλεύετε μαζί ή είσαστε μαζί παντού ή με δύο φίλες, δύο φίλοι ή σαν ζευγάρι εδώ πέρα, αλλά προσπαθείτε και οι δύο να βοηθήσετε πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν ξέρω τι είναι, εσείς ξέρετε φίλοι μου και θα μου γράψετε, εντάξει. Έχουν ένα ε και ένα 8 εδώ ή ένα φ ανάποδα, ένα γράμμα βλέπω εδώ πάλι. Σε 8 μέρες, 8 του μηνός, σε 8 εβδομάδες, είναι σαν μάτι αυτό. Έρχεται, αλλά μπορεί να κάνεις και ένα ταξίδι μετά. Μπορεί να πάρεις εισιτήρια να πας κάπου, γιατί βλέπω και σαν κλειδί ότι ανοίγει μία πόρτα για να φύγεις. Μπορεί να είναι μεταφορικά και το αεροπλάνο εδώ. Έχουμε ένα δέλτα εδώ, λίγο μαζεμένο. Θέλει να μάθει, αλλά αν το προσέχετε πάρα πολύ, όλα αυτά που έχετε, γιατί έχουμε ένα δέλτα, ένα α, ένα ρο εδώ, αλλά έχουμε και ένα αστέρι, το βλέπετε, ένα αστέρι εδώ. Είναι κάτι που σκέφτεσαι, θέλεις να κάνεις μέσα στη δουλειά σου, για να προχωρήσει, μπορεί να είναι ότι θέλεις να κάνεις κάτι για εκεί που δουλεύεις, για να έχεις περισσότερα χρήματα ή να αλλάξεις κάτι, να πας σε ένα ταξίδι εδώ. Είναι ότι ό,τι έχεις σκεφτεί είναι ότι πραγματοποιείται, αλλά λίγο, πώς να το πω, σαν να το έχεις κάνει πριν, αλλά σου ήρθε λίγο αργότερα. Τώρα είναι η στιγμή που θα γίνει αυτό. Έχουμε ένα τάφ εδώ, ένα λάμδα. Δεν θα κρατιέσαι, θα μιλήσεις, θα συζητήσεις με τον άνθρωπό σου εδώ, βλέπω και με άλλα άτομα και είναι ανοιχτός ο δρόμος. Ό,τι παίρνετε σαν είδηση θα χαροποιείτε πάρα πολύ και βλέπω εδώ ότι σαν να γίνεσαι με φτερά. Γιατί είχατε στεναχωρηθεί, περιμένατε γιατί τώρα, γιατί δεν έχει έρθει, γιατί δεν μου απαντάνε, δεν ξέρω τι, γιατί δεν έχει γίνει, αλλά βλέπω εδώ πέρα ότι κάτι γίνεται για σένα και είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Ανοίγει ο δρόμος. Να σου πω και κάτι άλλο, μπορεί και να διασκεδάσεις, να βγεις έξω, να διασκεδάσεις με άτομα εδώ για κάτι που παίρνεις είδηση, γιατί είναι κάτι καλό που παίρνεις. Από τη μία λες ευτυχώς που φεύγω από αυτή την κατάσταση, ευτυχώς που βγήκε αυτό για να προχωρήσω περισσότερα στη ζωή μου και τα λοιπά, που θα φύγω και τα λοιπά. Έτσι είσαι σε αυτή τη φάση.
Αν το πούμε σε θέματα καρδιάς, εδώ, μπορεί να υπάρχει μία ένταση μεταξύ σας, συζήτηση, κάτι που εσύ θα πληγώσεις τον άλλον, όχι ο άλλος εσένα. Θα πείτε εσείς ότι εμένα μου έχει πει το ένα, εδώ μου βγαίνει ότι εσύ έχεις το λόγο που μιλάς και μπροστά σου όχι να είναι σούζα, θα απαντήσει αλλά δεν έχει αυτή τη φωνή να είναι πάνω από σένα. Κάτι έχει γίνει εδώ. Εντάξει, μπορεί να στεναχωριέσαι γιατί βλέπω ότι σαν να είσαι πάνω σε αυτό το άτομο, το κρατάς αυτή την θέση ότι αλλά είναι, να το πω, μια συζήτηση έντονο, ένα καυγά που όχι θέλει πολύ χρόνο για να λυθεί, γιατί έχεις καθρέφτες, ότι θα τα βρείτε μεταξύ σας και πάρα πολύ σύντομα. Αλλά εδώ ένα πρόβλημα έχεις με αυτό το άτομο, ή πίνει ή καπνίζει πάρα πολύ, γιατί έχουμε εδώ έναν εθισμό από αυτό το άτομο, ότι πιάνεται από δύο πράγματα που κάνει και το ξέρει ο ίδιος ή η ίδια τι κάνει και γι' αυτό το λόγο κάνεις και εσύ, γιατί λες ότι ξέρεις κάτι, αν συνεχίσεις έτσι θα φύγω ή αν συνεχίσεις έτσι κάθεσαι, εκεί που είσαι και εγώ φεύγω, δεν μπορώ άλλο. Κατάλαβες, είναι κάτι που σαν να του λες να φοβάται ο άνθρωπος να ξεκόψει από αυτό. Για το καλό το λέω αυτό, αλλά δεν είναι κάτι που να μας φέρει. Μπορεί κάποιοι από εσάς και να απομακρύνονται ένας από τον άλλο, γιατί υπάρχει πάρα πολύ θυμός, αλλά θα τα βρίσκετε. Ένας τρίτος θα μπει ανάμεσά σας και θα φτιάξουν τα πράγματα. Δεν έχει χωρισμό εδώ. Εδώ βρίσκεται λύση, δεν ξέρω τι έχει το λαιμό μου σήμερα. Βλέπω ότι έχεις το χέρι σε κάποια πράγματα ή μπορεί να το έχεις κάνει πολύ έντονα στην αρχή και σαν να δείχνεις με το χέρι, σαν να έχεις κάτι στο χέρι, ένα σπαθί, ένα τέτοιο και δεν αφήνεις τίποτα για να έρθει προς εσένα και γι' αυτό κρατάς και τη στεναχώρια μέσα στο σπίτι από άτομο δικό σου. Αλλά να ξέρεις όμως ότι αυτό το τρίτο το άτομο που βάζει και το χέρι και μπορεί να είναι από δικό σου άνθρωπο, κάτι που σου φέρνει εμπόδια, όχι γιατί δεν θέλει το καλό σου, αλλά θέλει να σε έχει στα πόδια του, στα πόδια της. Να κάνεις ό,τι λέει και ό,τι θέλει εκείνη ή εκείνος. Κατάλαβες. Και το άλλο το πρόσωπο σαν να μην θέλει αυτή, γιατί νιώθει σαν να είναι εγκλωβισμένος στα δίκτυα της ή στα δίκτυα του. Αλλά γιατί το βλέπω και γυναίκα και άντρα. Έτσι όπως το βλέπω. Και σε έχει πληγωθεί, σε έχει πληγώσει αυτό το άτομο. Έχουμε ένα πι, ένα ρο εδώ. Τι πω, ένα χ. Συζητήσει, α, β. Συζητήσεις εδώ για ένα πράγμα με έναν φίλο, με μια φίλη, που όταν θα το πεις, όταν θα συζητήσεις, σαν να κάνει τι έγινε, σαν να μην το περίμενε ποτέ. Αλλά ξέρει, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι έχει μια καμπούρα, ότι ξέρει, αλλά κάνει το ανήξερο, γιατί τη στιγμή που έπρεπε να μπει ή να πει κάτι ή που έχει δει και να πει κάτι, δεν το έχει πει. ΑΒ εδώ. Ένα τραπέζι εδώ με φίλους, μήπως θα βγεις έξω να διασκεδάσεις εδώ. Αλλά πρόσεχε εκεί που θα πας,
Μην πίνεις πολύ και θα χάσεις την μπούσουλα εδώ. Γιατί βλέπω το τακούνι εδώ που βγαίνεις, βλέπω το τραπέζι, βλέπω άτομα, αλλά βλέπω μία στεναχώρια. Θα σου βγει ξινό, αυτό που θα βγεις έξω, δεν ξέρω τι. Καλύτερα να μην πας καθόλου. Μια στεναχώρια κρατάς εσύ, έχεις και τις μαχαιρίες που σου έχουν δώσει και κρατάς πολλά πάνω σου. Κρατάς το βάρος του σπιτιού, δεν ξέρω τι. Τα κάνεις όλα. Αλλά όταν συζητάς, λες ότι τα χάνω και θέλω να τα κρατήσω, αλλά θέλω και από τη δική σου την πλευρά μια βοήθεια, δεν ξέρω. Έτσι συζητάς. Εδώ έχουμε ένα άτομο που έχει εθισμό, αυτό θέλω να πω. Αλλά έρχονται τα πράγματα και θα ξεκαθαριστούν εδώ. Γιατί είναι ότι ανοίγεις το στόμα σου. Όσο και να σε πονέσει, όσο και να... είναι ότι θα βρεις τη λύση, πώς να μιλήσεις και πώς να κόψεις. Είτε από αυτό το άτομο ή αυτό το άτομο από αυτό που του συμβαίνει στη ζωή. Γιατί έχουμε εθισμό εδώ. Είναι ότι σαν να μην ακούει, γίνεται λιώμα. Είτε πίνει πολύ, είτε καπνίζει, δεν ξέρω τι. Μπορεί να είναι και ναρκωτικά για κάποιους άλλους εδώ. Τη στεναχώρια το κρατάς εσύ. Αυτό είναι κακό. Ότι δεν πρέπει να το κρατάς εσύ για ένα άτομο ή δύο άτομα του σπιτιού, ή που έχουν μπει στο σπίτι, ή είναι του σπιτιού, ή είναι ο άνθρωπός σου με έναν από τους άλλους. Βλέπω εδώ ότι κάτι γίνεται. Ότι δεν θέλουν ευθύνες, δεν θέλουν να κάνουν τη ζωή τους έτσι, να τον γλεντάνε. Κάτι που λες στόπεση. Αυτό βλέπω. Για να δούμε λίγο τι θα μας πει το φλιτζάνι εδώ. Ένα σταυρό και ένα β βγαίνει εδώ. Το σταυρό είναι προστασία, αλλά έχετε περάσει πάρα πολλά. Μου λέει το φλιτζάνι εδώ, ότι έχετε περάσει πάρα πολλά και έχετε προσπαθήσει να βοηθήσετε τόσο πολύ. Μπορεί να είναι και 5 χρόνια που βοηθάτε αυτό το άτομο, αλλά ήρθε η ώρα να τα πείτε προς τα έξω. Πολλά είναι εδώ. Εδώ ένα καράβι βλέπω. Ένα ζήτα. Μπορεί να το πάρει και 2. Αλλά βλέπω ανοιχτός ο δρόμος, καθρέφτη. Τα πράγματα από το μεγάλο γίνονται όσο πιο μικρά γίνονται, γιατί βρίσκεις λύση. Για να δούμε εδώ. Είναι ότι το έχετε 2 άτομα κάτι στο χέρι σας. Όχι το τραβάει ο ένας, αλλά βρίσκετε το δρόμο πώς να προχωρήσετε εδώ. Κάτι ωραίο όμορφο έρχεται. Για να δούμε σε αυτό που σκέφτεσαι. Βάλετε όλη την ενέργεια, αν θα πραγματοποιηθεί αυτό και τι θα έχουμε. Να ξέρετε φίλοι μου, αυτό θα πραγματοποιηθεί. Μπορεί να είναι καιρό που περιμένετε να πραγματοποιηθεί αυτό που θέλετε, αλλά ή ήθελε λεφτά ή ήταν πολλά τα λεφτά, δεν ξέρω. Τώρα είναι ανοιχτός ο δρόμος. Και να ξέρεις, έχει ένα σε 2 του μηνός, σε 2 μέρες, σε 2 ώρες, σε 2 εβδομάδες, σε 2 μήνες, αλλά θα γίνει αυτό που θέλετε. Εντάξει. Έχουμε και ένα αλφα εδώ, έναν άνθρωπο που θα βοηθήσει, βλέπετε, σαν να είναι ψηλός, αδύνατος, αλλά όχι άσπρο δέρμα, ξανθός, δεν ξέρω, κάτι έτσι, να πω, όχι σε σκούρα δέρματα, σε λευκό.
εδώ μια κατάσταση που το έχεις κρατήσει τόσο καιρό. Ήρθε η ώρα, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι κάτι έχετε στα χέρια και μου βγήκε και πριν αυτό, ότι κάτι έχετε στα χέρια σας που συζητάτε, αλλά δεν είναι ακόμα η ώρα να βγει προς τα έξω όλο αυτό, είναι σε συζήτηση, σε κάτι που σας απασχολεί, όχι μόνο εσένα ή το άνθρωπό σου ή το φίλο σου ή τη μάνα σου ή το πατέρα σου, δεν ξέρω, ο καθένας με το πρόβλημά του. Είναι ακόμα στις συζητήσεις, αλλά να ξέρετε όμως θα ανοίξει ο δρόμος, όσο περίπλοκο να είναι το άλλο το άτομο και να εμποδίζει, εσείς θα βρείτε τη λύση για να βγείτε από αυτό. Εντάξει. Πολύ ωραία. Αυτά έχω να πω, φίλοι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε την άλλη Παρασκευή. Πολλά φιλιά. Γεια σας από μένα.